λέει, ο μήνας που γεννηθήκατε για τον χαρακτήρα ΣΑΑ. Ο μήνας που γεννηθήκατε μπορεί να σας βοηθήσει να κατανοήσετε την γενικότερη συμπεριφορά σας στη ζωή και επίσης να μάθετε πως σας βλέπουν οι γύρω σας. Ιανουάριος. Οι άνθρωποι που έχουν γεννηθεί τον Ιανουάριο είναι ισχυρογνώμονες, έχουν επιμονή και δεν τους αρέσει να τους λένε τι να κάνουν. Επίσης, είναι ηγετικές φυσιογνωμίες λόγω της αντοχής και της θέλησης τους το να πετύχουν. Είναι ηθικοί ως άνθρωποι και δεν διστάζουν να πουν τη γνώμη τους φωναχτά. Φεβρουάριος. Αυτοί που γεννήθηκαν τον Φεβρουάριο, ρέσκονται στο να συζητούν για σοβαρά ζητήματα και απεχθάνονται τους ρηχούς ανθρώπους. Έχουν μια δημιουργική κλίση και τους αρέσει, επίσης, να δουλεύουν σε νέα projects. Τους αρέσουν τα ταξίδια και γι' αυτό δεν διστάζουν να επιβιβαστούν σε αεροπλάνο ή τρένο με την πρώτη ευκαιρία. Είναι πιστοί και ειλικρινείς στις φιλίες αλλά και στις σχέσεις τους. Μάρτιος. Αν έχετε γεννηθεί τον Μάρτιο, είστε δημιουργικοί με φαντασία αλλά τείνετε προς την εσωστρέφεια και την ησυχία. Σας αρέσουν οι τέχνες διότι μέσω αυτών, εκφράζεστε τον εσωτερικό σας κόσμο. Είστε ευγενικοί με τους άλλους ανθρώπους χωρίς όμως να ανοίγεστε. Σας αρέσουν τα φιλήσυχα μέρη και μένετε μακριά από τον θόρυβο και την πολυκοσμία. Απρίλιος. Οι γεννημένοι τον Απρίλιο, ρέσκονται στο να ξοδεύουν τον χρόνο τους με άλλους ανθρώπους, παραμένοντας όμως το επίκεντρο. Τους αρέσει να ψάχνουν για νέες περιπέτειες ώστε η ανδρεναλίνη τους να χτυπήσει κόκκινο. Κάποιες φορές γίνονται θορυβώδεις και επιθετικοί χωρίς να σκέφτονται αν αυτή τους η στάση προσβάλλει τους γύρω τους. Δεν ενδιαφέρονται για τις συνέπειες διότι πρώτα θα ενεργήσουν και μετά θα σκεφτούν αν αυτό που έκαναν ήταν ενοχλητικό. Μάιος. Αυτοί που γεννήθηκαν τον Μάιο, είναι πολύ ευμετάβλητοι ως άνθρωποι. Σήμερα θέλουν κάτι και αύριο θέλουν το ακριβώς αντίθετο. Έχουν ενεργή κοινωνική ζωή και δεν θέλουν να ξοδεύουν τον χρόνο τους μόνοι. Εκφράζουν τα συναισθήματα τους σε μεγάλο βαθμό και χαίρονται να μιλούν με ανθρώπους. Ψάχνουν, συνεχώς, για νέους τρόπους διασκέδασης επειδή βαριούνται εύκολα. Ιούνιος. Αν ο μήνας γέννησης σας είναι ο Ιούνιος, είστε ντροπαλοί αλλά γλυκομίλητοι ως άνθρωποι και αυτά ακριβώς είναι τα χαρακτηριστικά που αγαπούν οι άλλοι σε εσάς. Είστε ευαίσθητοι και νοιάζεστε για τα συναισθήματα των άλλων. Έχετε δημιουργικό πνεύμα, το οποίο σας κάνει να σκέφτεστε πολύ για το πώς θα υλοποιήσετε τις ιδέες και τα πλάνα σας. Έχετε έναν ολόκληρο κόσμο που ζει μέσα σας και ψάχνετε διαρκώς τον τρόπο να τον βγάλετε προς τα έξω. Ιούλιος. Όσοι έχουν γεννηθεί τον Ιούλιο, έχουν παρόμοια χαρακτηριστικά με αυτούς του Ιουνίου. Εκτός από το ότι είστε λίγο πιο αυθόρμητοι και εξωστρεφείς. Επιφανειακά, βγάζετε αυτοπεποίθηση αλλά στο εσωτερικό κρύβεται πολλά μυστικά πόνου και μελαγχολίας. Θέλετε, επίσης, να περνάτε καλά ώστε να διοχετεύετε κάπου την ενέργεια σας.
Αυτός είναι και ένας από τους λόγους που σας κάνουν παρέα ή γύρω σας. Αυγούστος. Οι άνθρωποι που γεννιούνται τον Αύγουστο, έχουν αναλυτική και κριτική σκέψη που τους βοηθάει στη καριέρα τους. Αυτό συμβαίνει γιατί αντιμετωπίζουν τη ζωή με λογική και προσγειωμένα. Δεν τους αρέσει να εκφράζουν τα συναισθήματα τους διότι βγάζουν προς τα έξω μια πιο ανθρώπινη πλευρά, η οποία τους κάνει να νιώθουν ευάλωτοι. Μερικές φορές γίνονται αυταρχικοί, αλλά κάτω από αυτή τους τη στάση, κρύβουν πόσο καλόκαρδοι είναι ως άνθρωποι. Σεπτεμβριος. Όσοι είναι γεννημένοι τον Σεπτέμβριο, έχουν υψηλές προσδοκίες τους γύρω τους και αυτός είναι ο λόγος που απογοητεύονται εύκολα. Είστε συναισθηματικοί, δημιουργικά και ταπεινά άτομα που θέλετε πάντα να βοηθάτε τους άλλους όταν μπορείτε. Οκτωβριος. Όσοι γεννηθήκατε τον Οκτώβριο δεν σας αρέσουν οι διαμάχες και τις αποφεύγετε όταν οι περιστάσεις το απαιτούν. Έχετε μια ενεργή κοινωνική ζωή και αγαπάτε τους φίλους σας, όσο τίποτα άλλο, διότι αντιμετωπίζετε τη ζωή με θετική ματιά. Νοεμβριος. Αν έχετε γεννηθεί τον Νοέμβριο, είστε μυστικοπαθείς και συχνά κρύβετε τα συναισθήματα σας τους άλλους. Δεν έχετε φοβίες και θα προσαρμοστείτε σε οποιαδήποτε κατάσταση σας παρουσιαστεί. Όταν βάλετε έναν στόχο, δεν μπορεί να σας σταματήσει τίποτα και κανένας. Δεκεμβριος. Οι άνθρωποι που γεννήθηκαν τον Δεκέμβριο είναι πάντα εν κινήσει διότι δεν μπορούν να κάτσουν στο ίδιο μέρος για μεγάλο χρονικό διάστημα. Συχνά, αφήνουν την υπερηφάνεια τους να μπει εμπόδιο σε κάτι που θέλουν. Δεν νιώθουν εύκολα ασφαλείς και αυτός είναι ο λόγος που ανοίγονται σε επιλεγμένα άτομα. Είναι θαραλέοι και ταπεινοί. Επίσης, είναι νευρικοί αλλά και διασκεδαστικοί εκεί που θέλουν.